Οπότε, κυρία Αποστολάκη, έχετε το λόγο. Έχετε το λόγο, κυρία Αποστολάκη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κυβέρνηση μετά από μακρά και ασύγνωστη αποχή από οποιαδήποτε παρέμβαση απέναντι στις καταχρηστικές προμήθειες των τραπεζών και το χάσμα των επιτοκίων τους, στα οποία και στηρίχτηκε η εντυπωσιακή κερδοφορία τους, σύρεται σήμερα μετά την επίμονη, τεκμηριωμένη και μαχητική στάση του ΠΑΣΟΚ στη γνωστή τροπολογία. Οι ρυθμίσεις είναι καθυστερημένες, αλλά πρωτίστως είναι ανεπαρκείς. Αφήνουν ανέγκυχτες πλήθος καταχρηστικών ενεργειών των τραπεζών, για τις οποίες το ΠΑΣΟΚ με την ίδια μαχητικότητα και υπευθυνότητα θα επανέλθει, υπερασπιζόμενο την ορθή λειτουργία της τραπεζικής πίστης και τις ανάγκες των πολλών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουν περάσει 22 μήνες από το τραγικό δυστύχημα των τεμπών, από το έγκλημα των τεμπών, και μέχρι σήμερα η κυβέρνηση κάνει τα πάντα για να συγκαλύψει τις πραγματικές αιτίες και τους υπεύθυνους που με τις πράξεις ή τις παραλήψεις τους οδήγησαν στην τραγωδία. Σε κάθε ευνομούμενο κράτος θα περίμενε κανείς ότι μετά από μια τέτοια έκτασης τραγωδία η κυβέρνηση θα έπαιρνε όλα τα απαιτούμενα μέτρα για την αποκατάσταση της ασφάλειας των σιδηροδρόμων, για να μην θυμίσουμε ποτέ ξανά άλλο θύμα. Στην Ελλάδα όμως, του επιτελικού κράτους του κυρίου Μητσοτάκη, μέχρι και σήμερα, καθημερινά, πληροφορούμαστε περιστατικά που παραλίγο και εντελώς κατά τύχη δεν οδηγούν σε νέα τραγωδία. Η κυβέρνηση δεν έχει προχωρήσει στην παραμικρή ενέργεια για την αποκατάσταση της ασφάλειας των σιδηροδρόμων και 1,5 χρόνο τα τρένα διασχίζουν δεκάδες χιλιόμετρα πάνω σε ράγες βαθιά και βαριά τραυματισμένες από την κακοκαιρία Ντάνιελ που δεν έχουν αποκατασταθεί. Ο πραγματικός τίτλος λοιπόν για το σημερινό νομοσχέδιο θα μπορούσε να είναι «Όδινεν όρος και έτε και μην», μια φαρσοκομωδία, με στοιχεία ηλαρότητας, αν βέβαια δεν υπήρχαν 57 νεκροί. Η κυβερνητική αναλγησία ονομάζει ανερυθρίαστα αναδιάρθρωση του σιδηροδρομικού τομέα, ένα νομοσχέδιο το οποίο εξαντλείται στην απορρόφηση μιας θυγατρικής από τη μητρική, στη μεταφορά στον ΟΣΕ γυρασμένου και εν πολλοίς απαξιωμένου τροχαίου υλικού από τη ΓΕΑΟΣΕ και την μικρής κλίμακας ενίσχυση των οργανικών θέσεων της ΡΑΣ. Αυτό συνιστά ύβρι στη μνήμη 57 δικοχαμένων συνανθρώπων μας και ενισχύει την εδρεωμένη πεποίθηση στην κοινωνία μας για την ενορχιστρωμένη συγκάλυψη της τραγωδίας από μια κυβέρνηση που επιμένει στο προκλητικό αφήγημα του ανθρώπινου λάθους και των σημειακών σφαλμάτων και εισηγείται σήμερα ανεύθυνα το παρόν νομοσχέδιο. Οι πυλώνες του σιδηροδρομικού συστήματος με τους οποίους δεν ασχολείται βεβαίως το νομοσχέδιο είναι καταρχήν η Hellenic Train. Να θυμίσω το σκανδαλώδη χαρακτηρισμό του συνόλου του δικτύου της χώρας ως άγονες γραμμές, ώστε να δικαιολογηθεί η επιχορήγηση 750 εκατομμυρίων για 15 χρόνια. Την προκλητική ανοχή στην αθέτηση πραγματοποίησης επενδύσεων και τη θέση σε κυκλοφορία σύγχρονου τροχαίου υλικού. Κοιτάνε τα τηλέφωνά τους γιατί είναι πολύ ενοχλητικό να τα ακούνε αυτό. Την πώληση έναντι ευτελούς τμήματος των υποδομών συντήρησης τροχαίου υλικού από το δημόσιο στη Hellenic Train. Την ανοχή της μη καταβολής οφειλόμενων τελών χρήσης υποδομής προς τον ΟΣΕ. Δεν ασχολείται επίσης το νομοσχέδιο με τη συντήρηση του τροχαίου υλικού ιδιοκτησίας ΟΣΕ και χρήσης της Hellenic Train, η οποία γίνεται άναρχα, χωρίς προγραμματισμό και με ελλειπή τήρηση των οφειλωμένων πρωτοκόλων. Και δεν ασχολείται με τη συντήρηση της σιδηροδρομικής υποδομής και τη χρηματοδότησή της. Απουσιάζει παντελώς η οργανωμένη προληπτική και επεμβατική συντήρηση της υποδομής που είναι απαραίτητη για να αποφεύγονται τραγωδίες. Πριν 2 χρόνια η ίδια κυβέρνηση ψήφιζε ένα νόμο και ο τότε Υπουργός, ο κ. Καραμανλής, έλεγε ότι αυτή η μεγάλη μεταρρύθμιση, με την οποία γινόταν ακριβώς το αντίθετο από αυτό που ψηφίζουμε σήμερα, θα συμπτύξει σε πολύ μεγάλο βαθμό τα σιδηροδρομικά έργα και είναι μεταρρύθμιση. Ο σημερινός Υπουργός 2 χρόνια μετά λέει ακριβώς το αντίθετο. Λέει ότι τα έργα πρέπει να είναι ενιαία αφού παρουσιάζονται από τη χώρα ως ενιαία. Αλλά είναι προφανές ότι δεν γίνεται να έχουμε μεταρρύθμιση το 22
και μεταρρύθμιση και το 24. Δηλαδή, ο διαχωρισμός μεταρρύθμιση, η απορρίθμιση της μιας εταιρείας από την άλλη, μεταρρύθμιση και αυτό. Αυτό είναι το επιτελικό κράτος της κυβέρνησης Μητσοτάκη, των τεμπών, των υποκλοπών, της αδιαφάνειας, της μηδενικής λογοδοσίας. Και βέβαια, ο Φορέας Διερεύνησης Αεροπορικών και Σιδηροδρομικών Ατυχημάτων, τον οποίο ψηφίσατε τον Ιανουάριο του 2023. Ένα μήνα μετά συμβαίνει η τραγωδία. Και τι θα περίμενε κανείς? Η κυβέρνηση αμέσως να προχωρήσει στο διορισμό του Διοικητικού Συμβουλίου, ούτως ώστε ο φορέας να προχωρήσει στην έρευνα και την κατάθεση του πορίσματος. Αυτό όμως έγινε 6 μήνες μετά. Εν τω μεταξύ είχε βρεθεί χρόνος για τον μπάζωμα στα Τέμπη, για την αλλίωση στο χώρο του δυστυχίσματος από τις πρώτες ώρες, αλλά όχι για τη συγκρότηση του φορέα. Και είναι λυπηρό για το ελληνικό κράτος στον 21ο αιώνα να έχει σήμερα πληροφορίες από την Επιτροπή Διερεύνησης Ανεξαρτήτων Πραγματογνώμων που διόρισαν οι οικογένειες των θυμάτων και όχι από τον επίσημο κρατικό φορέα, ο οποίος 2 χρόνια μετά δεν έχει καταθέσει πόρισμα και ξεκίνησε στις 15 Τρίτου του 2024, 1 χρόνο μετά το ατύχημα. Εν τω μεταξύ, η διαχειριστική αβελτηρία και το κοινό διοίκηση στον ΟΣΕ συνεχίζονται. Μετά τα Τέμπη έχουμε προσωρινό διευθύνοντα σύμβουλο με απαράδεκτη συμπεριφορά και λειτουργία κυβερνητικού εκπροσώπου. Προσωρινός και ο παραιτηθήστεος πρόεδρος. Μεταβατικός ο νεοδιοριστής προλίγων ημερών. Και με το άρθρο 11 παράγραφος 2 παύουν οι διαδικασίες αναζήτησης προέδρου μέσω προκήρυξης θέσεων, και ενώ έχουμε πληθώρα δημοσιευμάτων που προαναγγέλουν αδιαφανή πρόσληψη της Reform Consultant έναντι υπέρογκου τμήματος και με σημαντικές υπερεξουσίες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με βάση την έκθεση της Eurostat για το 2023 η χώρα είναι μακράν εκείνη η χώρα με τον μεγαλύτερο αριθμό θυμάτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση των 27 από σιδηροδρομικά ατυχήματα. Για τη γενιά των τεμπών, 1 λεπτό θα χρειαστώ κύριε Πρόεδρε, για τη γενιά των τεμπών, που δεν είναι μόνο οι νέοι που υπέστησαν το σοκ από τον άδικο θάνατο των συνομιλίκων τους, που χρησιμοποίησαν το πιο φτηνό, το πιο προσιτό για αυτούς μέσο μεταφοράς, αλλά είναι ευρύτερα οι γενιές που έχουν υποστεί μια μεγάλη ματέωση από ένα πολιτικό σύστημα και την αδυναμία ή την επιλογή να μην συντηρεί στη χώρα έστω μια αξιοπρεπή γραμμή τρένου. Από την μη απόδοση δικαιοσύνης, από την επισφάλεια που τους αφορά, είτε για την εργασία τους είτε για τη στέγη τους. Η συζήτηση για το σιδηρόδρομο, για αυτή τη γενιά, δεν αφορά μόνο ένα τραγικό και αδικαίωτο συμβάν, αλλά πολλά περισσότερα. Βαρύνεστε με τεράστιες πολιτικές ευθύνες για το έγκλημα των τεμπών και 2 χρόνια δεν έχετε προχωρήσει σε καμιά οφειλόμενη ενέργεια για την ανάταξη του σιδηροδρόμου και την αποκατάσταση της σοβαρής λειτουργίας του. Επομένως, η καταψήφιση του νομοσχεδίου για το ΠΑΣΟΚ δεν είναι ένα απλό όχι σε ένα άνευρο νομοσχέδιο, αλλά είναι ένα ηχηρό και οφειλόμενο ηθικό και πολιτικό όχι, στην προσπάθεια αποπροσανατολισμού της κοινωνίας για τις τεράστιες κυβερνητικές ευθύνες σας στο έγκλημα των τεμπών και για το ναυάγιο του ελληνικού σιδηροδρόμου. Σας ευχαριστώ πολύ.